να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θελήσαμε να σας δείξουμε πως η παράδοση μπορεί να παντρέψει με ένα δικό της μαγικό τρόπο την πραγματικότητα με το μύθο και να μας ταξιδέψει με το χορό και το τραγούδι στον χώρο και στον χρόνο. Έτσι, εδώ μπροστά σας θα αναπαραστήσουμε ένα λαϊκό παραμύθι που μεταδόθηκε από γενιά σε γενιά, εμπλουτίστηκε από την καθημερινότητα των απλών ανθρώπων και έρχεται να βρει κατάλημα σήμερα σε αυτή εδώ τη σκηνή. Ελάτε λοιπόν να σας ταξιδέψουμε σε μια άλλη εποχή και να σας διηγηθούμε γεγονότα που όσο μακριά και αν φαντάζουν συμβαίνουν ακόμα και στις μέρες μας. Το διαφορετικό στη δική μας ιστορία είναι ότι το καλό νικά το κακό, όπως άλλωστε συμβαίνει σε όλα τα παραμύθια. Το μαγικό μας ταξίδι ξεκινά σε ένα όμορφο νησί του Αιγαίου, την Ικαρία. Εδώ θα το συναντήσουμε ένα ζευγάρι με τη μικρή τους κόρη την Ελένη. Η ζωή σκληρή, αλλά ο χορός αποτελεί διέξοδο για τους κατοίκους του νησιού. Οι δύσκολες συνθήκες της ζωής στο νησί οδηγούν την οικογένεια να αναζητήσει καλύτερη ζωή σε ένα άλλο νησί, τη Λίμνο. Εκεί θα ανθίσει η ομορφιά της μικρής Ελένης που θα προκαλέσει το θαυμασμό και το όνομά της θα φτάσει να γίνει μέχρι και τραγούδι. Ελένακι,
Άσε!